Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 19 Δεκεμβρίου του 2023. Τρέχουν τα γεγονότα, πάμε προς τα Χριστούγεννα. Δυστυχώς οι πόλεμοι δεν σταματούν. Θα ξεκινήσουμε το πρώτο μέρος της εκπομπής που αφορά τα δικά μας με ένα σχόλιο της κυρίας Αντιγόνης Πολυκάρπου. Ξανά έστειλε σχόλιο από την Κερίνια, καταγόμενη από την Κερίνια, τώρα δεν ζει στην Κερίνια, φυσικά είναι υποκατοχή. Κύριε Καλυτερίδη, καλημέρα σας. Είναι Δευτέρα 18 Δευτέρου και είμαι η Αντιγόνη Πολυκάρπου, εκτοπισμένη, πρόσφυγας όπως μας κόλλησαν την ετικέτα και κατάγομαι από την πανέμορφη Κερίνια. Πριν την εισβολή του 1974 στεφόταν ως η Καλονή της Κύπρου. Μεγάλωσα σε αυτό το ιδηλιακό περιβάλλον. Δεν ήμασταν πάμπλουτοι, αλλά τίποτα δεν μας έλειπε. Θυμάμαι τον χειμώνα παίζαμε στα περιβόλια μας κατάφυτα με δένδρα από φρούτα και το καλοκαίρι πηγαίναμε θάλασσα και ψάρεμα. Με τον καλό μου θείο παίρναμε τη βάρκα μας και μαζί με το ψάρεμα απολαμβάναμε τον καθαρό αλμυρό αέρα. Γιατί τα μοιράζουμε αυτά μαζί σας? Διότι από την απρόσκοπτη θέα της πανέμορφης θάλασσας της Κερίνιας έφτασα να ζω στη Λευκοσία σε μια παλαιά πολυκατοικία, αγναντεύοντας νοερά πλέον την πόλη μου και δεν μπορώ ούτε του βονό του Πενταδάκτυλου από την άλλη πλευρά να κοιτάξω το έσχος των κατακτητών, εννοώ την παράνομη σημαία των Τούρκων και δίπλα του ψευδοκράτους. Μη μας ρωτήσετε πως νιώθουμε. Έχουμε πλέον τις ελπίδες μας μόνο στον Θεό. Πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και όλοι εύχονται υγεία και ειρήνη. Εγώ λέω μόνον ελευθερία. Είστε μια ηλιακτίδα στο πυκνό σκοτάδι που μας σκεπάζει. Σας ευχαριστώ με όλη την ειλικρίνειά μου από τα βάθη της ψυχής μου. Κάτι επιπλέον συχνά μας αναφέρεται για τις ελιές και τη χαρά που νιώθετε για τις λαδιές σας. Ο παππούς και ο πατέρας μου τον Οκτώβριο μήνα μάζευαν τις ελιές και το λάδι που έβγαζαν ήταν περίπου 1.000 με 1.500 λίτρες. Τώρα τα αγοράζουμε όλα. Λάδι σε μπουκάλια, λεμόνια και άλλα φρούτα τα ζυγίζουμε σε σακουλάκια. Αυτά. Σας ζάλισα και προπάντων ζαλίστηκα πρώτα εγώ. Είμαι πλέον μια πολύ ώριμη γυναίκα που νοσταλγώ και εύχομαι ίσως το ακατόρθωτο πλέον. Τι να σας πω, κυρία Πολυκάρπο? Ξέρετε, έχει να κάνει ασφαλώς και με τους τόπους και με τους ανθρώπους, αλλά αυτή η υπόθεση της κατοχής της Κύπρου έχει να κάνει και με το μέλλον ολόκληρης της Κύπρου και ολόκληρου του ελληνισμού. Και δυστυχώς αυτό δεν το αντιλαμβάνονται. Οι πολιτικές του κατευνασμού, η ώρα των λύκων και τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο που λένε τα βιβλία, οι πολιτικές του κατευνασμού δυστυχώς οδηγούν σε κατοχές, υποχωρήσεις. Θα τα δούμε παρακάτω. Είπαμε χθες, θα πούμε για τον χορό του Ζαλόγκου, γιατί έγινε σαν χθες. Να πούμε ότι 18 Δεκεμβρίου του 1803 είχε προηγηθεί η πολύμηνη πολιορκία του Σουλίου και τελικά οι Σουλιώτες αναγκάστηκαν να φύγουν σε 3 ομάδες από το Σούλι, το σύνολο του πληθυσμού. Η μία ομάδα κινήθηκε προς το Ζάλογκο. Εκεί λοιπόν περικυκλώθηκε στο όρος, στο βουνό, και τελικώς κάποιοι διέφυγαν, κάποιοι σκοτώθηκαν, 20 με 22 γυναίκες λέει, και κάποιοι με τα παιδιά τους και κάποιοι άντρες, για να μην πέσουν στα χέρια των ανθρώπων του Αλή Πασά, των Τούρκων, Αλβανών, τι ήταν δεν ξέρω, αναγκάστηκαν να πέσουν στον γκρεμό. Αυτά δε που λέγονται για χορός του Ζαλόγκου, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Αυτά δημιουργήθηκαν στη συνέχεια. Ούτε είπαν έχετε για βρεσούλες και όλα αυτά. Αυτά είναι πράγματα που προσθέθηκαν. Να πούμε ότι ο Βρετανός αρχαιολόγος, περιηγητής και στρατιωτικός William Martin Leake βρέθηκε στη διπλωματική αποστολή στο Πασαλίκι του Αλή των Ιωαννίνων, του οποίου είχε, όπως λέγεται, κερδίσει την εμπιστοσύνη και πλάι στον οποίο παρέμεινε για περισσότερο από 1 χρόνο. Στο σύγγραμμά του «Ταξίδια στη Βόρεια Ελλάδα» γράφει
Όταν η κατάσταση έγινε απελπιστική, ο Κίτσος Μπότσαρης και ένα τμήμα του διέφυγαν. Από τους υπόλοιπους 150 σκλαβώθηκαν και 25 κεφάλαια κόπηκαν και στάλθηκαν στον Αλβανό Μπολούκμπαση στην Καμαρίνα που διεύθυνε τις επιχειρήσεις. 6 άνδρες και 22 γυναίκες ρίχτηκαν από τα βράχια από το υψηλότερο σημείο του γκρεμνού, προτιμώντας έτσι παρά να πέσουν ζωντανοί στα χέρια των εχθρών τους να πεθάνουν. Πολλές γυναίκες που είχαν παιδιά τις είδαν να τα ρίχνουν με δύναμη προτού εκείνες κάνουν το μοιραίο άλμα στο κενό και στο θάνατο. Αυτή είναι η ιστορία του Ζαλόγκου και πάμε να δούμε τώρα το Ζάλογκο του Πόντο, γιατί πολλοί μου ζητήσατε για το Ζάλογκο του Πόντο, το οποίο το επισκέφτηκα. Είναι το κάστρο Ασάρ Καλέ ή Κσλάρ Καλεσί, δηλαδή το κάστρο των κοριτσιών, εξ αυτού του λόγου πήρε αυτό το όνομα, που βρίσκεται σε ένα βράχο πάνω από τον Άλλη ποταμό. Ο Άλλης ποταμός είναι ο μεγαλύτερος ποταμός της Τουρκίας και είναι αυτό για τον οποίο είχε πει το μαντίο των Δελφών «Κρίσος άλλην διαβάς, μεγάλην αρχήν καταλύσε». Τι σημαίνει αυτό? Ο Κρίσος αφού διαβεί τον Άλλη ποταμό θα καταλύσει μια μεγάλη αρχή, ένα μεγάλο βασίλειο. Τελικά κατέλησε το δικό του βασίλειο. Αυτός είναι ο Άλλης, περνάει από εκεί και χύνεται στον Εύξηνο Πόντο. Σχεδόν 120 χρόνια πριν από την θυσία των γυναικών στο Ζάλογκο, στην περιφέρεια της Πάφρας, στο Δυτικό Πόντο, βρίσκεται στο νομό της Μαρτυρικής Αμισού, προς τη Συνόπη. Κάποιες άλλες γυναίκες, αν και ανώνυμες σήμερα, είχαν ήδη μείνει στην ιστορία για την αυτοθυσία τους. Το 1680, ο Ντερέμπεϊς Χασάν Αλίμπεϊ, Ντερέμπεϊς ήταν τίτλος διοίκησης, Ντερέ σημαίνει κοιλάδα, και έδινε το Οθωμανικό κράτος σε έναν Μπέι την ευθύνη της συλλογής, της ίσπραξης των φόρων σε αυτήν την κοιλάδα, αλλά και της τάξης, και επέβαλε την τάξη, βίαζε, εξισλάμιζε, σκότωνε, δεν υπήρχε έλεγχος. Το 1680 λοιπόν ο Ντερέμπεϊς Χασάν Αλίμπεϊ έστελνε σοριδών άντρες στα καταναγκαστικά έργα, ενώ οι κοπέλες που συλλαμβάνονταν προορίζονταν για τα χαρέμια της Ανατολής. Έτσι οι κάτοικοι της Πάφρας αποφάσισαν να εξεγερθούν. Δεν πάμε ούτε στα καταναγκαστικά ούτε εξεγέρθηκαν, ήταν μία από τις εξεγέρσεις που έγιναν στον Πόντο, από τις πολλές εξεγέρσεις. Και κατέφυγαν τελικά στο θρυλικό κάστρο Ασάρ Καλεσί ή στο κάστρο των κοριτσιών, στη συνέχεια πήρε το όνομα. Αυτό βρίσκεται πάνω σε λόφο στην δυτική όχθη του Ρου του Άλλη ποταμού. Και εκεί κοντά βρίσκεται το χωριό Καπού Καλιά, το οποίο ήταν αμιγώς ελληνικό μέχρι το 1923, μέχρι τη γενοκτονία. Περίπου 2.000 άνδρες και γυναίκες από τα χωριά της Πάφρας λοιπόν, με εκείνη την εξέγερση, βρήκαν καταφύγιο στο κάστρο, το οποίο ο Ντερέμπεϊς το πολιόρκησε για 48 ολόκληρες ημέρες. Όταν τελείωσαν τα πυρομαχικά, τα τρόφιμα, το νερό και οι συνθήκες έγιναν πλέον αφόρητες, οι πολιορκημένοι αποφάσισαν να παραδοθούν. Όμως, περίπου 30 γυναίκες δεν δέχθηκαν να παραδοθούν γιατί ήξεραν τι τους περίμενε. Και έτσι, μπροστά από τα βράχια στα οποία έχω σταθεί, επαναλαμβάνω, στο Ασάρ Καλέ, έπεσαν κάτω, γκρεμίστηκαν και έχασαν τη ζωή τους. Αυτή η θυσία έδωσε στο κάστρο το όνομα Κσλάρ Καλεσί, που σημαίνει το κάστρο των κοριτσιών. Στο ίδιο κάστρο, στη διάρκεια της γενοκτονίας και του Αντάρτικου στον Πόντο, είχαν βρει καταφύγιο οι αντάρτες και το 1917 και το 1921. Σε ανάμνηση εκείνης της θυσίας των κοριτσιών, στην περιοχή της Πάφρας μόνο υπήρχε και διασώζεται ακόμα ένας χορός. Ο χορός του θανάτου των κοριτσιών, ο οποίος αναπαριστά την κίνηση της κοπέλας
που πηδάει στο κενό. Απλά να πούμε ότι και το ίδιο το κάστρο, αλλά και στα βράχια υπάρχουν λαξευτοί τάφοι που χρονολογούνται στην περίοδο που ο Άλης ποταμός αποτελούσε φυσικό σύνορο των κρατών των Λιδών και των Μίδων. Χρήσος άλλην διαβάς, μεγάλην αρχήν καταλύσει. Αυτά λοιπόν και οι άγνωστες σελίδες της ελληνικής ιστορίας. Επειδή μου το ζητήσατε πολύ, θέλω να αναφέρω ένα πράγμα. Είπαμε δεν μπλεκόμαστε στα εσωτερικά, αλλά μερικές φορές όταν γίνονται εξόφθαλμα πράγματα πρέπει να το πούμε. Υπάρχει μια εταιρεία, Ανάπλαση Αθήνας Ανώνυμη Εταιρεία, η οποία είχε ως έργο την ανάπλαση της Αθήνας. Τώρα λοιπόν υπάρχει μια καταγγελία, γίνεται ένας χαμός. Σε αυτήν την εταιρεία πρόεδρος ήταν ο εκάστοτε δήμαρχος Αθηνών και στο 11μελές συμβούλιο τα 7 μέλη ήταν δημοτικοί σύμβουλοι του Δήμου της Αθήνας. Και τώρα, μια εβδομάδα πριν το τέλος του έτους, 10-11 μέρες πόσο, με τροπολογία που πέρασε χθες βράδυ, αποφάσισαν να περάσει ο πλήρης έλεγχος της ανάπλασης Αθήνας ΑΕ στο κράτος, λέει σε 4 υπουργεία. Πάντως δεν θα είναι στο Δήμο που θα είχε, το έχει δηλώσει άλλωστε ο νεοεκλεγής δήμαρχος, ότι θα κάνει και τον έλεγχο σε όλες τις υπηρεσίες, θα κάνει και στην ανάπλαση. Υπόψη η ανάπλαση ήταν αυτή που έκανε το μεγάλο περίπατο, την Πανεπιστημίου και όλα αυτά τα που εκεί ξοδεύτηκαν πολλές δεκάδες εκατομμύρια ευρώ. Τώρα αυτό να σας πω κάτι. Εντάξει, επειδή διάβασα την δήλωση της κυρίας Μενδώνη και δεν πρέπει να είμαστε ποτέ προκατελημένοι και δεν είμαι προκατελημένος. Όμως δεν θα είχε αποφευθεί όλη αυτή η ιστορία εάν η κυβέρνηση το έκανε το Πάσχα. Δηλαδή να έδινε τη δυνατότητα στον καινούργιο δήμαρχο να κάνει τον έλεγχό του και μετά από 6 μήνες πέρασε του. Τι ήταν αυτή η πρεμούρα μια εβδομάδα πριν να αναλάβει ο άλλος? Γιατί? Διότι οι κακές γλώσσες λένε και η αντιπολίτευση και ο δήμαρχος του νεοεκλεγής ότι το κάνετε να μην βρούμε τα σκάνδαλα της οικογένειας. Δηλαδή αυτά δεν είναι καλά σημάδια. Πιθανόν η έλλειψη της αντιπολίτευσης να έχει δημιουργήσει ένα κλίμα αλαζονίας. Ξέρετε, η αλαζονία είναι τύφλα. Τυφλώνει τον άνθρωπο. Και η τύφλα ξέρετε που οδηγεί. Είδαμε σήμερα, επειδή εγώ θεωρώ το κουρδικό εθνικό θέμα, είχαμε εκλογές σήμερα για πρώτη φορά μετά από 15 χρόνια νομίζω. Ναι. Στο Ιράκ αυτοδιοικητικές εκλογές για περιφερειάρχες και δημάρχους. Και εκεί, επειδή η Τουρκία, για να δείτε, είναι τρομερό πραγματικά. Η Τουρκία λέει το Κερκούκ είναι τουρκικό και η Μοσούλη. Και στο Κερκούκ και στη Μοσούλη πρώτη δύναμη βγήκαν οι Κούρδοι. Μακράν όμως. Και ξέρετε τι, πόσο? Θα σας πω τώρα. Στο Κερκούκ πήραν οι Κούρδοι περίπου 70% και οι Τουρκομάνοι, που λέει η Τουρκία ότι κατέβηκαν με συνδυασμό, πήραν 2%. Κι όμως εκεί έχουν δημιουργήσει στρατό, κανονικό στρατό, κανονικά οπλισμένο, με κανονική συγκρότηση, τακτικό στρατό μέσα σε ξένο κράτος. Με τα χρήματα της ΜΗΤ, ο κύριος Φιντάν, που ήρθε εδώ και μας το παίζει λευκή περιστερά. Και προσπαθούσαν να πείσουν τους Τούρκους ότι το Κερκούκ είναι τουρκική πόλη. Έχουν στόχο να προσαρτήσουν την περιοχή. Και τους ήρθε η κατραπακιά σήμερα. Και στη Μοσούλη. Η Μοσούλη είναι αραβική πόλη, αλλά και εκεί βγήκε πρώτο το κόμμα του Μπαρζανί. Ενώ στο Κερκούκ βγήκε το κόμμα του Ταλαμπανί. Τώρα, επειδή τα είπαμε χθες, ότι ήδη έχουν στήσει τους μηχανισμούς να φιλτράρονται όλα, να μην λέγεται τίποτα εναντίον της Τουρκίας, είδαμε, ευτυχώς υπάρχουν οι ξένοι και τα λένε. Ο Μάικλ Ρούμπιν είναι ένας Αμερικανός και πρώην αξιωματούχος και αρθογράφος και άνθρωπος που κάνει και
γράφει άρθρα, εκπαιδεύει νομίζω και κάποιους αξιωματούχους στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έγραψε ένα άρθρο και είπε το εξής: η Τουρκία αντέδρασε στη δήλωση της Μοσάντ ότι θα ακολουθήσει μια επιχείρηση έξω από τα σύνορα του Ισραήλ και όπου βρούμε τα στελέχη της Χαμάς θα τα σκοτώσουμε. Και λέει η Τουρκία, μην τολμήσετε να ο Φιντάν το είπε, μην τολμήσετε να κάνετε κάτι τέτοιο στην Τουρκία, η απάντησή μας θα είναι σκληρή. Για να δούμε τι λέει ο Ρούμπιν για αυτό το θέμα. Ο Ερντογάν προειδοποίησε για συνέπειες που μπορεί να είναι εξαιρετικά σοβαρές εάν το Ισραήλ πραγματοποιήσει οποιαδήποτε επιχείρηση στο τουρκικό έδαφος. Ο ίδιος είχε πει σε πρόσφατες ομιλίες του, απίφθινε κατηγορίες εναντίον του Νετανιάχου και είπε ότι θα δικαστεί στο Διεθνές Δικαστήριο στη Χάγη για υποτιθέμενα εγκλήματα πολέμου. Είπε επιλέξει, πέρα από εγκληματίες πολέμου, ο Νετανιάχου, ο οποίος είναι ο χασάπης της Γάζας αυτή τη στιγμή, θα δικαστεί ως χασάπης της Γάζας, όπως δικάστηκε ο Μιλόσεβιτς, είχε πει ο Ερντογάν. Όμως, προσέξτε τι γράφει, δεν θα τα δείτε εδώ από Έλληνα δημοσιογράφο, εμείς πότε γράφουμε κάτι, όποτε βρίσκουμε χρόνο, και ο πικραμένος. Υπό την καθοδήγηση του Ερντογάν και μέσω των προσπαθειών του πρώην αρχηγού της Υπηρεσίας Πληροφοριών και νυν Υπουργού Εξωτερικού του Χακάν Φιντάν, η Τουρκία έστειλε δολοφόνους και ομάδες απαγωγέων σε όλον τον κόσμο. Δολοφόνησε πολλούς Κούρδους και προσπάθησε να σκοτώσει και άλλους αντιφρονούντες. Η Υπηρεσία Πληροφοριών της Τουρκίας έφτασε μέχρι και να κατασκοπεύει ακόμα και Κούρδους και Τούρκους αντιφρονούντες στις ΗΠΑ. Τούρκοι πράκτορες όχι μόνο απήγαγαν αντιφρονούντες στην Κένια, τον Οτζαλάν, το Κωσυφοπαίδιο και την Κυργιζία, μεταξύ πολλών άλλων χωρών, αλλά και καυχόνταν ανοιχτά για τις επιχειρήσεις τους, διανέμοντας φωτογραφίες και βίντεο των κρατωμένων με χειροπέδες ή αλυσίδες ή αναγκάζοντας τους αντιφρονούντες να υποταχθούν σε περιπάτους προς φωτογράφηση. Οι ίδιοι τα κάνανε αυτά. Ο Ερντογάν, μετά τον Χαμεϊνί, τον ηγέτη του Ιράν, είναι ο μεγαλύτερος υποστηρικτής της Χαμάς και ο χορηγός της τρομοκρατίας. Υπό οποιαδήποτε αντικειμενικό κριτήριο, η Τουρκία υπό τον Ερντογάν έχει γίνει κράτος χορηγός της τρομοκρατίας, για να ξέρουμε με ποιον υπογράψαμε, έτσι. Όταν ο Ερντογάν αρνείται να καταδικάσει τους μαζικούς βιασμούς και ακροτηριασμούς Εβραίων γυναικών και κοριτσιών από τη Χαμάς, τα βασανιστήρια Ισραηλινών παιδιών ή τη σφαγή βρεφών, αυτό δεν οφείλεται μόνο στο γεγονός ότι ο Ερντογάν εκθεάζει τη Χαμάς, αλλά επειδή και ο ίδιος έχει κάνει τα ίδια. Οι τουρκικές δυνάμεις έχουν ενεργήσει παρόμοια εναντίον Αρμενίων, Ελλήνων και Κούρδων. Και σου λέει, μην κατηγορήσω αυτούς και μου πούνε και εσύ τα έκανες τα ίδια. Αφήστε στην άκρη τη γενοκτονία των Αρμενίων πριν έναν αιώνα ή την εθνοκάθαρση της Κύπρου που πλησιάζει την 50η επέτειό της. Επί Ερντογάν οι Τούρκοι έχουν σκοτώσει πολύ περισσότερους Κούρδους από ότι οι Ισραηλινοί Παλαιστίνιους. Ενώ το Ισραήλ στοχεύει τρομοκράτες και προειδοποιεί τους αμάχους να απομακρυνθούν, ειδικά αυτούς που προέρχονται από εθνοτικές, τα τουρκικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη στοχοποιούν τακτικά αμάχους, ειδικά αυτούς που προέρχονται από διαφορετικές εθνοτικές ή θρησκευτικές ομάδες. Και ενώ το Ισραήλ δεν επιθυμεί να κυβερνήσει τη Γάζα, η αποικιοκρατία και ο ρατσισμός οδηγούν τις δράσεις της Τουρκίας εναντίον των Κούρδων. Αποικιοκρατία και ρατσισμός. Δεν εξηγείται διαφορετικά, για παράδειγμα, η τουρκική εθνοκάθαρση στο Αφρίν ή η εγκατάσταση τουρκικών ταχυδρομείων και άλλων σχολείων και άλλων υπηρεσιών του τουρκικού κράτους στα κατεχόμενα από την Τουρκία εδάφη στη Συρία. Η Δύση δεν πρέπει να υποχωρήσει στον Ερντογάν, λέει η προσήκουσα απάντηση από την Ουάσιγκτον και τις Βρυξέλλες θα ήταν να πούν στον Ερντογάν ότι έτσι έχει πλέον αναγνωρίσει την εγκληματικότητα των δικών του πολιτικών. Αν κάποιος περάσει τα τελευταία του χρόνια στη Χάγη, αυτός θα πρέπει να είναι ο Ερντογάν. Αυτός πρέπει να δικαστεί και να καταδικαστεί. Το χαρίζω αυτό στους υμνητές του Ερντογάν και στους απολογητές του Ερντογάν στην Ελλάδα. Σήμερα έψαξα, δεν είδα κάτι, ίσως μέχρι το τέλος να ψάξω και να δω πριν κλείσω την εκπομπή. Εκδικάζεται η έφεση του Δημάρχου Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη
ως προς την κατηγορία της εξαγοράς ψήφων, και ενώ περιμέναμε να δούμε τι θα γίνει στο δικαστήριο, ο Έντι Ράμα έκανε μια δήλωση αλαζονική και λέει: δεν καταλαβαίνω τίποτα, δεν κάνουμε κανένα συμβιβασμό. Βασίζεται στους συμμάχους του στην Ευρώπη, τους οποίους η Ελλάδα δεν φρόντισε, όπως έκανε η Βουλγαρία, να τους βάλει στη θέση τους. Και τώρα θα πληρώσουμε τα επίχειρα της αβελτηρίας αυτών που κυβερνούν τη χώρα. Και να σας πω και κάτι άλλο. Έστω ότι ξεπεραστούν με κάποιο τρόπο τα προβλήματα αυτά. Όταν έρθει η στιγμή του Κωσυφοπεδίου, τι θα κάνει η Ελλάδα? Τι θα κάνει η Ελλάδα? Θα πει ναι να μπει το Κωσυφοπέδιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Μα αυτό σημαίνει αυτόματη αναγνώριση. Θα αναγνωρίσουμε το Κωσυφοπέδιο και τότε τι θα πούμε σε άλλες χώρες? Μην αναγνωρίζετε τα κατεχόμενα? Και θα σου πούνε εσύ, γιατί εσύ αναγνώρισες το Κωσυφοπέδιο? Αυτά για την πολιτική που στη Βουλγαρία. Το κοινοβούλιο σήμερα υιοθέτησε απόφαση που αναθέτει στην κυβέρνηση να προβεί σε ενέργειες για την κατασκευή των μονάδων 7 και 8 του πυρηνικού σταθμού του Κοσλοντούι με τη χρήση της τεχνολογίας AP1000. Και αυτό δεν θα το κάνει η Ρώσια, θα το κάνει η Westinghouse Energy Systems. Αυτό γιατί το αναφέρω? Το αναφέρω γιατί η Ελλάδα κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Άλλες χώρες κάνουν πυρηνικά εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, η Τουρκία, η Βουλγαρία το έχει εδώ καιρό, και η Ελλάδα με τα φουρφούρια, με τις ανεμογεννήτριες. Νομίζω ότι έτσι η Ελλάδα θα αποκτήσει και ενεργειακή αυτάρκεια αλλά και ισχύ. Ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα, και το λέω αυτό γιατί και εγώ αυτό το φάρμακο το χρησιμοποιούσαμε εννοώ ένα παρασιτοκτόνο είναι, στα χωράφια. Η Monsanto, η εταιρεία Monsanto, θυγατρική του γερμανικού κολοσσού Bayer, καταδικάστηκε χθες Δευτέρα από το δικαστήριο των ΗΠΑ να πληρώσει $857 εκατομμύρια για ζημιές και τόκους σε σπουδαστές και συγγενείς σε σχολικό ίδρυμα της πολιτείας Ουάσιγκτον, διότι εκτέθηκαν σε πολυχλωριωμένο διφενήλιο, ρήπο που συγκαταλέγεται στα λεγόμενα αιώνια χημικά. Η εταιρεία που εξαγοράστηκε από την Bayer έναντι του ποσού των $63 δισεκατομμυρίων έχει καταδικαστεί επανειλημμένα για αποζημιώσεις σε ανθρώπους που ήρθαν σε επαφή με το ζυζανιοκτόνο Roundup με δραστική ουσία τη γλυφοσάτη. Τα μέσα Νοεμβρίου σώμα ενόρκων του δικαστηρίου του Jefferson City στο Μιζούρι επέβαλε στη Monsanto την καταβολή ποσού $1,5 δισεκατομμυρίων σε ζημιές και τόκους υπέρ 3 Αμερικανών που απέδωσαν το λέμφωμα μη Hodgkin, από το οποίο πάσχουν στην πολυετή χρήση του Roundup. Η εταιρεία άσκησε έφεση κτλ. Λοιπόν, αυτό το πράγμα με τα φάρμακα, με τα φυτοφάρμακα, είναι μια μεγάλη μάστιγα. Το έζησα κι εγώ, και με τα λιπάσματα, το έζησα κι εγώ. Είναι χαρακτηριστική απουσία του κράτους. Οι άνθρωποι στα χωριά δεν ήξεραν να διαβάζουν. Πού να διαβάσουν τις οδηγίες, πόσο να βάλουν, τι να βάλουν, ποιες ήταν επιπτώσεις, ράντιζαν χωρίς μάσκες. Πόσοι άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους με αυτά τα πράγματα? Το Roundup το θυμάμαι κι εγώ. Και το Lineate και επικίνδυνα, έχουν απαγορευτεί όλα αυτά τώρα. Ήταν η απουσία του κράτους. Το κράτος έπρεπε να είναι παρόν οι γεωπόνοι, να μαζεύουν τον κόσμο στα χωριά και να τους πούν: κοιτάξτε κύριοι, σε αυτά τα χώματα θα βάζετε αυτά τα λιπάσματα, αυτή την αναλογία και αυτή την ποσότητα και αυτή την καλλιέργεια και αυτά τα χώματα αυτά, και όταν κάνετε χρήση φαρμάκων θα κάνετε αυτά και αυτά και θα παίρνετε μέτρα προστασίας. Καταστροφή. Λοιπόν, σήμερα ψηφίστηκε στη Βουλή η τροπολογία για τους μετανάστες. Τώρα, κοιτάξτε, παίζουμε με τις λέξεις, λέει, δεν είναι νομιμοποίηση. Όταν ένας άνθρωπος δουλεύει παράνομα, εργάζεται παράνομα και σωστά αποφασίζεις να τον καταγράψεις και να είναι νόμιμος. Αυτό δεν λέγεται νομιμοποίηση? Τι είναι αυτό? Τώρα παίζουμε με τις λέξεις, αλλά υπάρχει ένα θέμα. Γιατί η προπαγάνδα, ξέρετε, πρέπει να είσαι και μάστορας για να την κάνεις. Βγάζαν και αδαείς να κάνουν προπαγάνδα. Άνθρωποι που δεν μπήκαν σε ελαιώνα λένε πώς θα μαζέψουμε τις ελιές, πώς θα μαζέψουμε τις ελιές. Και ρωτώ,
η προϋπόθεση για να νομιμοποιηθείς πρέπει να φέρεις ένα αποδεικτικά ότι δουλεύεις κάπου. Όταν λέω δουλεύεις μόνιμα. Εμείς στις ελιές παίρνουμε διαρκή η συλλογή των ελιών 2 μέρες, 3 μέρες, 5 μέρες, 10 μέρες, το πολύ 20 ο πιο μεγάλος. Τι να πει, μπορώ να προσλάβω εγώ έναν υπάλληλο για όλο το χρόνο για να μαζεύει για 5 μέρες ελιές? Άρα ποιες ελιές? Πού τα πουλάτε αυτά τα παραμύθια? Καθίστε κάτω, κάντε μεταναστευτική πολιτική. Η Ελλάδα, ναι, πιθανότητα θα αναπτυχθεί κι άλλο και καλωσορίζουμε την ανάπτυξη. Σωστές ενέργειες γίνονται της κυβέρνησης σε ορισμένους τομείς. Δεν μηδενίζουμε, είπαμε, αλλά μην μας περνάτε για ηλίθιους. Και ξέρετε, αυτή η πρεμούρα με την ανάπτυξη, μην εγκλωβιστούμε και θεωρήσουμε ότι η Ελλάδα είναι εταιρεία. Η Ελλάδα έχει και ψυχή. Δεν είναι εταιρεία. Δηλαδή δεν είναι οι 10 εταιρείες που έχουν ανάγκη, και ξέρω ποιες έχουν ανάγκη και γιατί έγινε αυτή η τροπολογία. Έτσι, ώρα ελληνικών. Εντάξει, να γίνουν τα έργα, όλοι θα ωφεληθούν, πιστεύω, άλλοι πολύ, άλλοι λίγο, όλοι. Αλλά η Ελλάδα δεν μπορεί να γίνει εταιρεία, διότι η εντύπωση που δίνεται είναι ότι αυτή η κυβέρνηση περνά την Ελλάδα σαν μια μεγάλη εταιρεία. Δεν είναι εταιρεία η Ελλάδα. Εντάξει. Και θα πρέπει να διδαχθούμε όλοι από αυτά που συμβαίνουν στην Ευρώπη. Στη Γαλλία διαβάζω, πρώτο κόμμα θα βγει η Λεπέν. Ακροδεξιά εθνικίστρια, έτσι. Σήμερα πάλι την Deutsche Welle, η Φωνή της Γερμανίας, έχει πάλι άρθρο για την εναλλακτική για τη Γερμανία. Και μάλιστα λένε να την απαγορεύσουν, αν την απαγορεύσουν θα είναι χειρότερα. Θα ηρωποιηθεί και θα θεοποιηθεί. Η μισή Ευρώπη γίνεται ακροδεξιά, εθνικιστική ή ριζοσπαστική. Γιατί? Για την πολιτική που ακολουθείται στο μεταναστευτικό χρόνο τώρα. Δηλαδή το λάθος που έκαναν οι άλλες κυβερνήσεις θα το κάνει η Ελλάδα τώρα, αντί να διδαχθεί από αυτά που συμβαίνουν εκεί. Και εν πάση περιπτώσει, επέρονται ότι μειώθηκαν οι ροές. Σωστά. Και ξέρω τι έγινε. Μπράβο σε όλες τις διοκτικές αρχές που σταμάτησαν και έκαναν και κάποια πραγματάκια. Μπράβο. Δεν είναι pushback όταν στέκεσαι πάνω στα όρια της γραμμής και λες δεν περνάς. Αυτό δεν λέγεται pushback, αυτό λέγεται αποτροπή. Εντάξει. Και είναι νομιμότατο. Αλλά καταγγείλτε και την Τουρκία, μην τη χαϊδεύετε. Όσο τη χαϊδεύετε τόσο μην πω τι. Και κάνω και την... Επίσης, σαν σήμερα έγινε στην Τουρκία το 1978 η σφαγή των Αλεβιτών στο Μαράς. Μια τρομερή σφαγή, σχεδιασμένη από αυτό το κράτος που λέγεται Τουρκία, με το οποίο οι δικοί μας πάνε να κάνουν, να εμπιστευτούν, τους σφαγείς θα εμπιστευτούν. Για αυτή τη σφαγή θα δω αν έχω χρόνο αύριο να μαζέψω υλικό να το συζητήσουμε και να σας πω και ποια ξένη χώρα εμπλεκόταν σε εκείνη τη σφαγή. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα που είναι εξαιρετικά σοβαρό και αφορά το βέτο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Προχθές είχαμε το θέμα της αναγνώρισης της Ουκρανίας ως υποψήφια προς ένταξη χώρα. Εκεί ο Όρμπαν με αντάλλαγμα 10,2 δισεκατομμύρια ευρώ βγήκε και είπε έχω μια δουλειά λίγο να βγω από την αίθουσα και για να μην βάλει βέτο και τους άφησε τους υπόλοιπους τους 26 να αποφασίσουν και όντως είναι πλέον υποψήφια προς ένταξη χώρα η Ουκρανία. Όμως στο θέμα των 50 δισεκατομμυρίων έβαλε βέτο. Και λέει ο Χριστοδουλίδης, επειδή υπάρχει ένα θέμα, τώρα δεν το έχω παρακολουθήσει, να αρθεί το βέτο, φυσικά αυτό υπάρχει ένα ψήφισμα στο Ευρωκοινοβούλιο, αυτό δεν αρκεί, να αρθεί το βέτο για μια σειρά από ζητήματα και να παίρνετε με την αρχή της πλειοψηφίας οι αποφάσεις να παίρνετε. Αυτό ξέρετε μπορεί να βολεύει τις μεγάλες χώρες που θέλουν να περνάνε πράγματα και να μην έχουν εμπόδια από την Κύπρο, από τη Μάλτα ή από την Ελλάδα, αλλά η Ελλάδα λέει ότι θα προσπαθεί να βάλει έναν όρο ότι για ζητήματα που σχετίζονται με την εθνική ασφάλεια της χώρας και να υπάρχει το βέτο, δεν το γνωρίζω,
Αλλά κοιτάξτε τι είπε εδώ ο Χριστοδουλίδης. Το όλο θέμα όπως προκύπτει το έθιξε ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης, ο οποίος είναι ηγέτης μιας μικρής χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μιας χώρας η οποία αντιμετωπίζει θέματα εθνικής επιβίωσης λόγω της συνεχιζόμενης κατοχής τμήματός της από την Τουρκία. Γι' αυτό και αντέδρασε έντονα, επειδή καταλαβαίνει πολύ καλά τι σημαίνει αυτό που παρακολουθήσαμε, αυτό που σας εξήγησα. Η επιτυχία της Ευρωπαϊκής Ένωσης όλα αυτά τα χρόνια ήταν η λήψη αποφάσεων μέσα από μια διαδικασία, μέσα από έναν διάλογο που καταλήγαμε στο τέλος και τα 27 κράτη-μέλη σε μια κοινή προσέγγιση, ομοφωνία δηλαδή. Θεωρώ ότι δημιουργείται ένα αρνητικό, ένα προηγούμενο το οποίο θα βρούμε μπροστά μας σε επόμενες συζητήσεις, επισήμανε ο Χριστοδουλίδης, σε σχέση με το θέμα που δημιουργήθηκε, δηλαδή που υποχρέωσαν, λέγεται ότι ο Σόλτς υποχρέωσε τον Όρμπαν να βγει έξω. Από όλη αυτή την ιστορία, αυτό που πρέπει να αναδειχθεί είναι η ανάγκη Ελλάδα και Κύπρος να επιμένουν για ξεκάθαρους λόγους στο βέτο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι σήμερα στο Ισραήλ, δεν ξέρω, ίσως και αναχώρησε τώρα που μιλάμε, είναι 7 η ώρα το απόγευμα. Είναι σήμερα στο Ισραήλ στην Κύπρο ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, ο Ελί Κοέν. Θα δει φυσικά όλους τον ομόλογο, τον κύριο Κόμπο και άλλους αξιωματούχους, θα επισκεφθεί το λιμάνι της Λάρνακας, από το οποίο θα αναχωρούν τα πλοία, τα οποία θα προσεγγίζουν το λιμάνι της Γάζας για να ξεφορτώνουν ανθρωπιστική βοήθεια. Στο λιμάνι φυσικά της Λάρνακας θα γίνεται επιθεώρηση για να μην πάνε όπλα ή άλλα πράγματα που... Αυτό λοιπόν είναι μια κίνηση που δείχνει ότι η Κυπριακή Δημοκρατία διεκδικεί έναν ρόλο ανθρωπιστικό που αυτός προσθέτει, πιστεύω, στην Κύπρο. Πάντως πριν από 2 μέρες, 3 μέρες το Σάββατο, από το λιμάνι της Λάρνακας απέπλευσε ένα βρετανικό πλοίο για τη Γάζα, φορτωμένο με ανθρωπιστική βοήθεια. Το είχε και συνοδεία πλοία του βασιλικού ναυτικού της Αγγλίας. 80 τόνους από τη Βρετανία ήρθαν και πήγαν προς τη Γάζα. Μπράβο στην Κύπρο, είναι ένα τεράστιο ζήτημα, πιστεύω. Τώρα, πρωτοσέλιδο στα τουρκικά μέσα και μεγάλος προβληματισμός, επειδή ήδη 2.000 Ισραηλινοί έχουν αγοράσει γη και έχουν κάνει και εταιρείες και δραστηριοποιούνται στα κατεχόμενα και θεωρούν ότι αυτό είναι μέρος ενός σιωνιστικού σχεδίου να ελέγξουν και τα κατεχόμενα και τις ελεύθερες περιοχές. Σε ό,τι αφορά τα κατεχόμενα, η μυστική υπηρεσία, το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας, το τουρκικό κράτος, η κυβέρνηση θέλουν να πάρουν μέτρα για να περιορίσουν την παρουσία Ισραηλινών, σημειωτέων ότι το Ισραήλ έχει μπει ανάμεσα στις μείζονες απειλές για την Τουρκία. Και αυτό έχει να κάνει με την εντύπωση που υπάρχει στην Τουρκία ότι το Ισραήλ επιδιώκει να κάνει το μεγάλο Ισραήλ, αυτό που οι Τούρκοι, το πολιτικό Ισλάμ έλεγε χρόνια τώρα, ένα Ισραήλ από την ακτή, από τις όχθες του Εφράτη μέχρι τις όχθες του Νείλου. Μια περιοχή που θα είναι υπό τον έλεγχο του Ισραήλ. Λοιπόν, πάμε να δούμε εντωμεταξύ τι γίνεται στο Ισραήλ. Εδώ φαίνεται, ακούστε, μερικές φορές ένα τυχαίο γεγονός μπορεί να αλλάξει το ρου της ιστορίας. Δηλαδή, βγήκαν 3 Ισραηλινοί, όμηροι, δεν ξέρουμε κάτω από ποιες προϋποθέσεις, σήκωσαν λευκή σημαία, τους σκότωσαν. Αυτό έχει δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα στην κυβέρνηση του Νετανιάχου. Τεράστιο. Και είναι μερικές φορές μια ενέργεια που ξεχυλίζει το ποτήρι. Δηλαδή, υπήρχαν ήδη πιέσεις από το εξωτερικό, ακόμα και η Βρετανία. Η Βρετανία, αν υπάρχει Ισραήλ, αυτό οφείλεται, είπαμε στον Αβδουλ Χαμίτ που πούλησε την Παλαιστίνη στους σιωνιστές, αλλά οφείλεται και στους Βρετανούς, οι οποίοι ήταν η χώρα η οποία είχε αναλάβει τον έλεγχο της Παλαιστίνης.
Αυτή λοιπόν η κατάσταση, σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι, έφεραν τον πρόεδρο του Ισραήλ σήμερα να κάνει την εξής δήλωση. Για προσέξτε. Ο Ισραηλινός πρόεδρος Ισαάκ Χέρτσοκ δήλωσε σήμερα ότι η χώρα του είναι έτοιμη να προχωρήσει σε μία ακόμα συμφωνία εκεχηρίας με ξένη διαμεσολάβηση, προκειμένου να απελευθερωθούν όμηροι που κρατούνται από τη Χαμάς και να δοθεί η δυνατότητα παροχής περισσότερης βοήθειας στον πολιορκημένο Παλαιστινιακό θύλακα. Η συμφωνία εκεχηρίας μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς την προηγούμενη φορά 7 μέρες, 105 όμηροι αφέθηκαν ελεύθεροι και ένας τριπλάσιος περίπου αριθμός Παλαιστινίων απελευθερώθηκαν. Το Ισραήλ είναι έτοιμο για άλλη μία ανθρωπιστική παύση και πρόσθετη ανθρωπιστική βοήθεια προκειμένου να καταστεί δυνατή η απελευθέρωση των ομήρων, είπε ο Χέρτζογκ σε μία συνάντηση πρεσβευτών. Και η ευθύνη ανήκει εξ ολοκλήρου στον ηγέτη της Χαμάς, Γιαγιά Σινουάρ, και στην υπόλοιπη ηγεσία της Χαμάς. Ο Σινουάρ είναι ο ηγέτης της Χαμάς που είναι στη Γάζα. Ο Χανίγια είναι στο Κατάρ. Είπαμε τώρα, εντάξει, 5 ξενοδοχεία και τα λοιπά, μην τα ξαναλέμε. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε. Χθες είπαμε το Συμβούλιο Ασφαλείας ανέβαλε, γιατί δεν υπάρχει, για να μην, δεν είχε πιστεί η Αμερική και θα έβαζε βέτο. Σήμερα θα ξανασυζητηθεί το θέμα. Το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ αναμένεται να εκφραστεί σήμερα για νέο σχέδιο απόφασης που καλεί να υπάρξει επίγουσα και διαρκής πάυση των εχθροπραξιών στον Παλαιστινιακό θύλακα μετά την άσκηση βέτο που έκαναν οι ΗΠΑ σε προηγούμενες προσπάθειες. Ενώ προγραμματιζόταν να γίνει χθες το απόγευμα, ώρα Νέας Υόρκης, τα μεσάνυχτα ώρα Ελλάδος, η ψηφοφορία αυτή αναβλήθηκε για σήμερα, ώστε να επιτραπεί να διεξαχθούν ευρύτερες διαπραγματεύσεις γύρω από το υποκατάρτιση νέο κείμενο. Ο τρομακτικός απολογισμός στην Παλαιστινιακή πλευρά απολειών ενισχύει τις εκκλήσεις διπλωματών πολλών κρατών να υπάρξει κατάπαυση του πυρός ή έστω αποκλιμάκωση. Ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών David Cameron συναντήθηκε σήμερα με τους ομολόγους του της Γαλλίας και της Ιταλίας και έκαναν έκκληση για κατάπαυση του πυρός, για διαρκή κατάπαυση του πυρός. Επίσης, ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, ο Λόιτ Όστιν, στη διάρκεια της επίσκεψης στο Ισραήλ χθες, ξεκαθάρισε ότι οι ΗΠΑ θα συνεχίσουν να προμηθεύουν με απαραίτητο στρατιωτικό εξοπλισμό τις Ισραηλινές Ένοπλες Δυνάμεις, ενώ επανεβεβαίωσε ότι η Ουάσιγκτον δεν επιθυμεί να επιβάλλει χρονοδιάγραμμα στον ιστορικό σύμμαχο μέχρι πότε δηλαδή θα τελειώσει. Ενώ είχαμε δει πριν από 10 μέρες ότι είχα πει μέχρι τέλος του έτους τελειώστε. Παράλληλα, ο επικεφαλής του Πενταγώνου επέμεινε στην ανάγκη να μειωθούν οι ζημιές στους αμάχους και να προσφερθεί περισσότερη ανθρωπιστική βοήθεια στους σχεδόν 2 εκατομμύρια εκτοπισμένους στη λωρίδα της Γάζας. Τώρα, σύμφωνα με τον ειδησιογραφικό ιστότοπο Axios, ο επικεφαλής της CIA, William Burns, συναντήθηκε στη Βαρσοβία με αξιωματούχους του Ισραήλ και του Κατάρ με θέμα τους ομήρους. Εν τω μεταξύ, η Χαμάς έδωσε στη δημοσιότητα ένα βίντεο όπου είναι 3 όμηροι και φαίνονται να λένε, να κατηγορούν την κυβέρνηση και λέει, του Ισραήλ και λέει απελευθερώστε μας επιτέλους, τι περιμένετε, να γεράσουμε και να πεθάνουμε εδώ μέσα? Το Ισραήλ χαρακτήρισε τη δημοσιοποίηση αυτού του βίντεο ως προπαγάνδα και ως τρομοκρατία. Μην μας αφήνετε να γεράσουμε εδώ, απελευθερώστε μας χωρίς όρους, ήταν το βίντεο. Είμαστε η γενιά που έθεσε τα θεμέλια για την ίδρυση του Ισραήλ. Είμαστε εκείνοι που ξεκίνησαν τον στρατό του Ισραήλ. Μην μας αφήνετε να γεράσουμε εδώ. Είναι το μήνυμα 3 ηλικιωμένων Ισραηλινών ομήρων σε βίντεο που δημοσιοποίησε η ένοπλη πτέρυγα της Χαμάς, η ταξιαρχίας Εζεντίν Αλ-Κασάμ. Οι 3 άνδρες εμφανίζονται να παρακαλούν για την απελευθέρωσή τους. Ισραήλ. Βίντεο ιδεχθούς τρομοκρατίας. Καταλαβαίνετε ότι αυξάνεται η πίεση έτσι. Ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, Γιωάβ Γκάλαντ, γνωστοποίησε σήμερα ότι ο στρατός θα μεταβεί σταδιακά στην επόμενη φάση των επιχειρήσεων,
κατά την οποία ο τοπικός πληθυσμός ενδέχεται να μπορέσει να επιστρέψει στο βόρειο τμήμα του Παλαιστινιακού θύλακα. Μπορώ να σας πω ότι σύντομα θα μπορούμε να βλέπουμε ξεχωριστά διαφορετικές περιοχές στη Γάζα, είπε ο Γκάλαντ σε κοινή συνέντευξη τύπου που παραχώρησε με τον Λόιτ Όστιν στο Τελ-Αβίβ. Ο Γκάλαντ τόνισε ότι αυτό θα επιτρέψει στο Ισραήλ να αρχίσει να εργάζεται για να επανέλθει ο τοπικός πληθυσμός ίσως νωρίτερα στο βόρειο τμήμα της Γάζας παρά στο νότιο τμήμα. Από την πλευρά του, ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας δήλωσε ότι δεν θέλει να επιβάλλει χρονοδιάγραμμα, τα είπαμε αυτά. Τώρα, η New York Times, πάλι ένα πικρό δημοσίευμα για το Ισραήλ και ταχώνει και στους Αμερικανούς. Λέει, ανακάλυψαν το τεράστιο χρηματοοικονομικό δίκτυο το 2018 οι Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες, αλλά δεν έγινε καμία ενέργεια. Δεν νοιάστηκε ούτε ο Νετανιάχου. Είχαν όλες τις αποδείξεις για τα περιουσιακά στοιχεία της Χαμάς, αξίας πολλών εκατοντάδων εκατομμυρίων δολαρίων, αλλά επέλεξαν να μην ανακόψουν τη ροή τους. Σύμφωνα με έκθεση που επικοινωνείται η New York Times, οι Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες είχαν λάβει αναλυτικές λεπτομέρειες σχετικά με τις εκτεταμένες οικονομικές δραστηριότητες της Χαμάς το 2018, αλλά δεν έκαναν τίποτα για να τις σταματήσουν και να ανακόψουν τη ροή κεφαλαίων προς την τρομοκρατική οργάνωση. Αυτά τα κεφάλαια ήταν το κλειδί για την επιχείρηση που έκαναν. Και ήταν διάφορες εταιρείες στα Εμιράτα, στην Αλγερία, στην Τουρκία. Η Τουρκία πανταχού παρούσα, είπαμε έτσι. Όλοι μιλούν για αποτυχίες των μυστικών υπηρεσιών στις 7 Οκτωβρίου, αλλά κανείς δεν μιλάει για την αποτυχία να μπλοκάρουν τα χρήματα, δήλωσε στους New York Times ο Γιούντι Λεβί, πρώην επικεφαλής του τμήματος οικονομικού πολέμου της Μοσάντ. Ο Λεβί ήταν μέρος της Task Force Harpoon που ερευνούσε τα οικονομικά τρομοκρατικών οργανώσεων και παρακολουθούσε το χρηματοοικονομικό δίκτυο της Χαμάς επί σειράν ετών. Μέχρι το 2015 είχε εντοπίσει αυτό που αποκαλούσαν μυστικό επενδυτικό χαρτοφυλάκιο της Χαμάς. Ανέφερε η έκθεση, με τα κεφάλαια να έχουν φτάσει κάποια στιγμή στα 500 εκατομμύρια δολάρια. Ο Λεβί δήλωσε ότι ενημέρωσε προσωπικά ο ίδιος τον Νετανιάχου για τα οικονομικά της Χαμάς το 2015. Σας διαβεβαιώνω ότι το μίλησα, αλλά δεν έδειξε να τον ενδιαφέρει. Λίγο αργότερα, ο τότε επικεφαλής της Μοσάντ, Γιώσι Κοέν, διέλυσε την Task Force Harpoon στο πλαίσιο αναδιοργάνωσης της υπηρεσίας, είπε ο Λεβί. Οι πράκτορες των μυστικών υπηρεσιών συνέχισαν να παρακολουθούν τα οικονομικά της Χαμάς, αλλά χωρίς την ίδια δομή υποστήριξης. Είχαμε, λέει, και άλλα στοιχεία το 2018. Η Σαουδική Αραβία στρατολόγησαν τον λογιστή ή τον οικονομικό διευθυντή της Χαμάς. Τα θέσαμε, λέει, υπόψη τα στοιχεία αυτά και στις ΗΠΑ. Ωστόσο, ούτε το Ισραήλ ούτε οι ΗΠΑ νοιάστηκαν, καθώς ανώτερα αξιωματούχοι το μόνο που τους ενδιέφερε ήταν να πιέσουν τις ΗΠΑ να επιβάλλουν κυρώσεις στο Ιράν. Την ίδια χρονιά ο Νετανιάχου αποφάσισε να επιτρέψει την είσοδο εκατομμυρίων δολαρίων στη λωρίδα της Γάζας μέσω του Κατάρ, πιστεύοντας ότι αυτό θα κρατούσε τη Χαμάς ήσυχη. Αυτά και για την... Τώρα, υπάρχει ένας δήμαρχος της πόλης, ο Νταβίντ Αζουλάι. Είναι δήμαρχος της πόλης Μετούλα, η οποία βρίσκεται κοντά στα σύνορα με το Λίβανο. Είπε λοιπόν ο δήμαρχος αυτός να ισοπεδώσουμε τη Γάζα, να εκτοπίσουμε, λέει, τους Παλαιστίνους και να το στείλουμε στο Λίβανο και να την κάνουμε μουσείο όπως το Auschwitz. Τώρα δεν ξέρω τι. Το Auschwitz είναι μουσείο της απεχθούς δράσης των Ναζί και του Χίτλερ. Αν κάνεις μουσείο τύπου Auschwitz στη Γάζα, θα είναι μουσείο της δράσης του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα που την ισοπαίδωσε. Δεν ξέρω τι λογικό σχήμα χρησιμοποίησε στο μυαλό του ο άνθρωπος αυτός. Μετά είπε, εγώ δεν εννοούσα, λέει, να τους σκοτώσουμε, εννοούσα να τους εκτοπίσουμε. Πάντως μουσείο Auschwitz να κάνουμε τη Γάζα, το είπε. Και είχαμε αντίδραση από το Auschwitz, από το μουσείο του Auschwitz. Ο Νταβίτ Αζουλάι φαίνεται να επιθυμεί να χρησιμοποιήσει το σύμβολο του μεγαλύτερου νοικοταφείου στον κόσμο ως κάποιο είδος άρρωστη, απεχθή, ψευτοκαλλιτεχνική συμβολική έκφραση.
ανέφερε ένας εκπρόσωπος του μουσείου. Οι δηλώσεις του Αζουλάη μπορεί να ακούγονται ως μια έκκληση για δολοφονία της κλίμακας του Auschwitz. Ελπίζουμε ότι οι Ισραηλινές αρχές θα αντιδράσουν σε μια τέτοια επέσχυτη συμπεριφορά, καθώς η τρομοκρατία δεν μπορεί να είναι απάντηση στην τρομοκρατία. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο μέτωπο του άξονα της αντίστασης, όπως λέγεται Χεσμολάχ, Συρία, Ιράκ, Ιεμένη, Ιράν. Υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι ο Ισραηλινός στρατός ετοιμάζεται να κάνει εισβολή και να δημιουργήσει μια ζώνη ασφαλείας 10 χιλιόμετρων στο έδαφος του Λιβάνου, που εκεί δεν θα υπάρχει Χεσμολάχ φυσικά. Για να δούμε τι λένε τα δημοσιεύματα. Εκτός αυτού, ο Ισραηλινός στρατός προετοιμάζει αεροπορικό πλήγμα εναντίον στόχων, δηλαδή θέσεων και εγκαταστάσεων της Χεσμολάχ στο Λίβανο, σύμφωνα με τον εκπρόσωπο του Ισραηλινού στρατού. Από την επομένη του ξεσπάσματος του πολέμου στο λωρίδα της Γάζας, το λιβανικό σιητικό κίνημα έχει πολλαπλασιάσει τα πυρά εναντίον του Βορείου Ισραήλ και φυσικά γίνεται και η ανταπόδοση. Στη Βηρητό, η επικεφαλής της γαλλικής διπλωματίας Κατρίν Κολονά κάλεσε χθες, σήμερα είδε στο Παρίσι τον Κάμερον, το Λίβανο να δείξει αυτοσυγκράτηση έπειτα από παρόμοια έκκληση την προηγούμενη στις επαφές με την Ισραηλινή κυβέρνηση. Ο ΔΕ Υπουργός Άμυνας Λόιτ Όστιν αξίωσε η Χεσμολάχ να μην πυροδοτήσει ευρύτερη σύραξη. Για τεταμένη και επικίνδυνη κατάσταση στο νότιο Λίβανο έκανε λόγο σήμερα ο διοικητής της προσωρινής δύναμης των ΗΠΑ στο Λίβανο, ενώ πρόσθεσε ότι αυξάνονται οι εντάσεις ανάμεσα σε Χεσμολάχ και Ισραήλ. Η παρούσα κατάσταση, όπως όλοι γνωρίζουν, είναι τεταμένη. Είναι δύσκολη, είναι επικίνδυνη, τόνισε ο στρατηγός Αρόλντο Λασάρο Σάινς σε δημοσιογράφους πριν από τη συνάντησή του με την Κατρίν Κολονά. Ο στρατηγός Λασάρο τόνισε ότι η Φινούλ, είναι η προσωρινή δύναμη των ΗΠΑ στο Λίβανο, προσπαθεί να διατηρήσει ένα status quo και κυρίως να διαδραματίσει μεσολαβητικό ρόλο μεταξύ των μερών για να αποφευθούν λάθη σε υπολογισμούς ή παρερμηνίες που θα μπορούσαν να αποτελέσουν ένα ακόμα έναυσμα για κλιμάκωση. Ο ίδιος επισήμανε ότι η Χεσμολάχ χρησιμοποιεί όπλα μεγαλύτερης εμβέλειας, ενώ το Ισραήλ παραβιάζει τον εναέριο χώρο του Λιβάνου. Παρ' όλα αυτά, τις τελευταίες 3 ημέρες παρατηρούμε μία μείωση της έντασης και στις ανταλλαγές πυρών. Χθες είχαμε, όπως είπαμε, μία πλήγματα σε στρατιωτική μονάδα στη Συρία, επειδή δέχθηκε από εκεί το Ισραήλ πυρά με ρουκέτες. Μεγάλο θέμα, παγκόσμιας εμβέλειας, η δράση των Χούθη της Ιεμένης στην Ερυθρά Θάλασσα, παγκόσμιας εμβέλειας. Ήδη ο Λόιτ Όστιν αποφάσισε να γίνει μία δύναμη η οποία θα δρά στην Ερυθρά Θάλασσα για να εξασφαλίσει την ελεύθερη ναυσιπλοεία στην Ερυθρά Θάλασσα, για να οδηγούνται να καταπλέουν τα πλοία είτε στην διόρυγα του Σουέζ, ή να έρχονται από τη διόρυγα του Σουέζ και να βγαίνουν στον Ατλαντικό, στον Ινδικό ωκεανό. Η ειδική ομάδα με σκοπό την προστασία των εμπορικών πλοίων υπό τη μορφή συμμαχίας θα συμμετέχουν στην ειδική ομάδα πλοία από ΗΠΑ, Γαλλία, Ηνωμένο Βασίλειο, Μπαχρέιν, Καναδά, Ιταλία, Ολλανδία, Νορβηγία, Ισπανία και Σεϊχέλες. 10 χώρες δηλαδή. Και ο βρετανικός κολοσσός η BP από χθες είπε δεν περνάμε από την Ερυθρά Θάλασσα, και ο γίγαντας θαλάσσιων μεταφορών Evergreen της Ταϊβάν το ίδιο, προχθές η δανέζικη Maersk, προχθές πάλι η γερμανική Hapag-Lloyd, η γαλλική CMA CGM και η ιταλοελβετική MSC ανακοίνωσαν ότι δεν περνάνε από την περιοχή. Υπόψη ότι έχει τεράστια απώλεια μόνο από τα 55 πλοία. Θα δείτε μετά τι απώλεια έχει η διαχείριση της διόρυγας που είναι αιγυπτιακή.
σε συνέντευξή του στο Αλ Τζαζίρα, ο ηγέτης των Χούθι, Μοχάμετ Αλ Μπουχαίτη, είπε ότι η ομάδα έχει έμμυση επικοινωνία με τη ΣΥΠΑ και άλλες χώρες μέσω του Ομάν. Ο Αλ Μπουχαίτη αποκάλυψε επίσης ότι οι αντάρτες του έλαβαν μία πρόταση για ειρηνικό τερματισμό της σύγκρουσης στην Ιεμένη με αντάλλαγμα να σταματήσουν οι επιθέσεις στην Ερυθρά θάλασσα. Όπως είπε, η ομάδα απέρριψε την πρόταση. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς. Πάμε να δούμε. Οι δυνάμεις των φρουρών της Επανάστασης ανακοίνωσαν τη σύσταση ναυτικής πολιτοφυλακής, παρόμοια με την πολιτοφυλακή αλληλείας της Κίνας. Το ναυτικό μπασίζ, έτσι ονομάζεται, για αποστολές στον ωκεανό, περιλαμβάνει μεγάλα σκάφη που μπορούν να πλεύσουν στην ανοιχτή θάλασσα μέχρι την Τανζανία. Η πολιτοφυλακή περιλαμβάνει 55.000 εθελοντικές δυνάμεις με 33.000 σκάφη. Η δεύτερη φάση της θα εγκατασταθεί και στην Κασπία θάλασσα. Τα πλοία είναι εξοπλισμένα με όπλα όπως ρουκέτες 107 χιλιοστών και τα πυροδοτούν όταν χρειάζεται. Ο Υπουργός Άμυνας στο Χούτι αντέδρασε υπό την ηγεσία των ΗΠΑ επιχείρηση Prosperity Guardian. Είναι η ομάδα του ναυτικού που θα δημιουργηθεί από τις 10 χώρες, λέγοντας ότι η Ερυθρά θάλασσα θα γίνει το νεκροταφείο τους. Έχουμε όπλα για να βυθίσουμε τα αεροπλανοφόρα και τα αντιτορπιλικά σας. Κάλεσε επίσης τους μουσουλμάνους, τόσο τους Σουνίτες όσο και τους Σιήτες του Μπαχρέιν να επαναστατήσουν και να ανατρέψουν τον βασιλιά τους. Γιατί από εκεί τα πλοία των Ισραηλινών συμφερόντων πηγαίνουν, ξεφορτώνουν εκεί και μετά οδικώς πηγαίνουν στο Ισραήλ. Οι ΗΠΑ ανακοίνωσαν την έναρξη της επιχείρησης Prosperity Guardian. Οι ΗΠΑ μαζί με τις χώρες που προανέφερα θα προσπαθήσουν να προστατεύσουν την Ερυθρά θάλασσα. Τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και η Σαουδική Αραβία τους έγινε πρόταση και την απέρριψαν να συμμετέχουν. Ιρανός αναλυτής. Το κίνημα Ανσαρουλάχ, τον Χούθι, χρησιμοποίησε επιτυχώς τον αντιπλοϊκό βαλιστικό του πύραυλο με βελληνικές 300 χιλιόμετρα σε κινούμενο στόχο 25 κόμβων και έγραψε ιστορία. Πέτυχε το στόχο. Έχουμε αντιπλοϊκούς βαλιστικούς πυράβλους με βελληνικές 1500 χιλιόμετρα και δεν τους έχουμε δείξει ακόμα. Ο πύραυλος εκτείνεται στο διάστημα με ταχύτητα 8 μαχ και μπορεί να χτυπήσει κινούμενους στόχους με απόλυτη ακρίβεια. Τα εχθρικά αεροπλανοφόρα και τα πολεμικά πλοία δεν έχουν πλέον ασφάλεια σε απόσταση 1500 χιλιόμετρων, λέει το Ιράν. Η αρχή της διόρυγας του Σουέζ, όπως σας είπα, ανακοίνωσε ότι 55 πλοία απέφυγαν τη διόρυγα από τον Νοέμβριο, κάτι που σημαίνει απώλεια 27,5 εκατομμυρίων δολαρίων. Δηλαδή βάλτε μισό εκατομμύριο το πλοίο. Ο Υπουργός Άμυνας Ιεμένης, Μοχάμετ Νάσερ Αλ Ατίφη, είπε: έχουμε αυτό που θα βυθίσει τους στόλους σας, τα θωρηκτά σας, τα υποβρύχια και τα αεροπλανοφόρα σας και η Ερυθρά θάλασσα θα είναι νεκροταφείο σας. Αυτά λοιπόν και από την... Πάμε γρήγορα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί φαίνεται ότι γίνεται αυτό που μάλλον αποφάσισε. Είπαμε προχθές ότι επισκέφθηκε την Ουάσιγκτον μαζί με άλλους από την Ισλαμική Διάσκεψη και τον Αραβικό Σύνδεσμο. Ο Υπουργός Εξωτερικών επισκέφθηκαν την Ουάσιγκτον. Εκεί έκανε προσωπική επαφή ο Φιντάν με τον Μπλίνκεν. Ακολούθησε μετά από 2 μέρες το τηλεφώνημα Ερντογάν-Μπάιντεν και τώρα μαθαίνω ότι θα κάνουν ισόρροπα βήματα οι ΗΠΑ, ούτως ώστε μόλις εγκριθεί τελικά η πώληση των F-16 στην Τουρκία και η Τουρκία να κάνει την έγκριση ταυτόχρονα. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ότι οι ΗΠΑ λύγησαν στις πιέσεις της Τουρκίας. Και φυσικά με όλη αυτή την κατάσταση δεν είναι άσχετα τα όσα συνέβησαν στην Αθήνα. Η Αθήνα δεν μπορεί να πει τώρα μη δίνετε στην Τουρκία F-16, αφήστε που μας προετοίμαζαν εδώ και 2 μήνες. Βέβαια η Τουρκία πρέπει να πάρει τα F-16. Μας τα λέγαν, θυμάστε? Λοιπόν,
πάρτε την τώρα και άντε να δούμε όταν αποκτήσει. Φυσικά έχουμε τα F-35, είπαμε δύσκολο, θα περάσει ο καιρός, αλλά όταν αποκτήσει η Τουρκία ισοδύναμα αεροσκάφη με την Ελλάδα, θα ξαναδούμε το έργο που βλέπουμε δεκαετίες στο Αιγαίο. Και καληνύχτα Αιγαίο, δεδομένου ότι η γαλάζια πατρίδα και οι γαλάζιοι εθέρες, τώρα πώς τις ονομάζουν, και προσέξτε θράσος, ξέρετε τι είπε ο Ερντογάν? Δεν φτάνει, λέει, μόνο να μου δώσει τα F-16, πρέπει να άρει το εμπάργο ο Καναδάς. Γιατί ο Καναδάς έχει βάλει εμπάργο και δυσκολεύονται στα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Είναι κάποια συστήματα που ο Καναδάς, μπράβο του προς τιμήν του, οδήγησε σε πτώχευση εταιρείες, αλλά δεν πούλησε στην Τουρκία. Και τώρα τι λέει ο Biden? Εντάξει, θα τα βρούμε και με εκεί, εμείς μην ανησυχείτε, θα τα βρούμε και με τον Καναδά. Εντάξει, ο Ερντογάν λέει, ένα άλλο ζήτημα που περιπλέκει την κοινοβουλευτική διαδικασία στην Τουρκία για την έγκριση είναι η αρνητική στάση του Καναδά και ορισμένων συμμάχων στις αμυντικές προμήθειες. Όλα αυτά είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Δεν μπορεί, λέει, να εγκρίνουμε. Πρέπει όλοι οι σύμμαχοι. Πιστεύω ότι οι θετικές εξελίξεις που αναμένουμε τόσο στο θέμα των F-16 από τη ΣΥΠΑ, όσο και στην τήρηση των υποσχέσεων του Καναδά, θα ενισχύσουν τη θετική άποψη του Κοινοβουλίου μας για το θέμα. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν οι υποσχέσεις που μας έδωσε η Σουηδία στο Βίλνιους. Αναμένουμε ότι αυτές θα τηρηθούν και παρακολουθούμε στενά τις εξελίξεις. Τα βάλε όλα στο τραπέζι. Για πέστε μου τώρα εσείς. Είναι επιτυχία της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής αυτό? Και πώς ξανά θα πάμε στους Έλληνες της Αμερικής? Πώς αυτό το κράτος θα πείσει τους Έλληνες της Αμερικής που ξεσκίστηκαν τόσα χρόνια? Μην πουλάτε F-16 στην Τουρκία, πετάξατε το F-35 στην Τουρκία, προσέφεραν τεράστιες εθνικές υπηρεσίες οι άνθρωποι αυτοί. Και τώρα η Ελλάδα στην ουσία τους αδειάζει. Άντε πάνε να τους πείσεις τώρα, όταν τους χρειαστείς ξανά, να τους πείσεις να ξαναστρατευτούν με την Ελλάδα. Ποια Ελλάδα σου λέει? Ποια Ελλάδα που ξοδέψαμε τόσα λεφτά να κάνουμε λόμπι, βάλαμε τους βουλευτές ελληνικής καταγωγής να κάνουν νόμους και όλα τα προδώσαμε όλα αυτά και αγκαλιαζόμαστε με τους Τούρκους? Δεν είναι να ντρέπεται κανείς με αυτή την κατάσταση? Και για να έχουμε καλό ερώτημα, έχει κάνει ποτέ η Ελλάδα διάβημα στην Τουρκία για τη γαλάζια πατρίδα? Ξέρετε τι είναι η γαλάζια πατρίδα? Γαλάζια πατρίδα είναι το εξής. Η Τουρκία θεωρεί ότι τα νησιά, καταρχάς, είναι λάθος της γεωγραφίας, λέει αυτό. Λάθος βρίσκονται εκεί ή βρίσκονται σε λάθος χέρια. Και λέει τα νησιά είναι σαν να μην υπάρχουν για μένα. Κάθονται πάνω στην τουρκική υφαλοκρηπίδα, η οποία τουρκική υφαλοκρηπίδα εκτείνεται μέχρι το κέντρο του Αιγαίου, 25ος μεσημβρινός. Δεν υπάρχουν τα νησιά, κάθονται πάνω, λες και είναι αντικείμενο που κάθεται πάνω. Αυτό είναι η γαλάζια πατρίδα. Και δεν είναι τυχαίο που την ονόμασαν πατρίδα. Γιατί στην Τουρκία η λέξη πατρίδα είναι ακόμα ιεροποιημένη, ιερή. Δεν έχει ούτε από πατριδοκάπηλους εδώ, ούτε από πατριδομάχους από την άλλη πλευρά. Δεν έχει εξευτελιστεί. Και γι' αυτό την ονόμασαν πατρίδα. Και ρωτώ, είπε προχθές ο Γιασάρ Γκιουλέρ, οι ένοπλες δυνάμεις υπερασπίζουν τα συμφέροντα της Τουρκίας στη γαλάζια πατρίδα. Η Ελλάδα έχει κάνει κανένα διάβημα? Τι είναι αυτή η γαλάζια πατρίδα? Και ξέρετε, έχω δει διπλωμάτες, πρέσβεις και λένε, τι μπουρδα, τι ανοησία είναι αυτή? Δεν έχει το παραμικρό έρισμα στο διεθνές δίκαιο. Τι το υπογράψαμε τότε προχθές αυτό το, μην πω τώρα τι, τη διακήρυξη που λέει το διεθνές δίκαιο? Και πού είναι η γαλάζια πατρίδα? Και γιατί ο Υπουργός Άμυνας βγήκε μετά την υπογραφή και λέει, εμείς υπερασπιζόμαστε τη γαλάζια πατρίδα? Και δεν μιλάει κανένας? Να πούμε επίσης στις ΗΠΑ ότι ο κυβερνήτης του Τέξας, στενός φίλος του Τραμπ και υποστηρικτής του, εξέδωσε νόμο με βάση τον οποίο κηρύττει την μετανάστευση παράνομη. Όποιος τώρα δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, αλλά είναι σημαντικό κατά την άποψή μου. Ένας Ρώσος 60χρονος ζήτησε πολιτικό άσυλο στην Ουκρανία, κατέθεσε στον εισαγγελέα, από το 2014 ήταν εκπαιδευτής
των παραστρατιωτικών του Ντονέτσκ και καταθέτει ότι η Ρωσία έκανε εγκλήματα πολέμου. Το Ηνωμένο Βασίλειο και η Γαλλία θα υποστηρίξουν την Ουκρανία για όσο καιρό χρειαστεί. Δήλωσαν ο Κάμερον και η Κολονά. Συναντήθηκαν και λέει: το Λονδίνο και το Παρίσι υπήρξαν ισχυρό στήριγμα της Ουκρανίας και θα συνεχίσουν να είναι για όσο καιρό χρειαστεί, είπε ο Κάμερον στη διάρκεια κοινής συνέντευξης τύπου με την Κολονά, η οποία από την πλευρά της διαβεβαίωσε ότι οι δύο χώρες συνεργάζονται χέρι με χέρι για να υποστηρίξουν το Κίεβο. Αν συνεχιστεί αυτή η υποστήριξη, δεν έχω αμφιβολία ότι ο Πούτιν θα ιτεθεί και είναι ουσιαστική σημασίας να ιτεθεί. Προσέξτε τι λένε. Η πρώτη πράξη ήταν η εκπληκτική ήττα της Ρωσίας να εκπληρώσει τους στόχους της, η αποτυχία δηλαδή. Η δεύτερη πράξη υπήρξε η λαμπρή αντίσταση των Ουκρανών που απόθυσαν τους Ρώσους. Και φυσικά η τρίτη πράξη είναι πιο δύσκολη, γιατί η Ουκρανία συναντά δυσκολίες στο μέτωπο. Η τέταρτη πράξη μένει να γραφτεί και οφείλουμε να έχει θετική έκβαση. Οι δύο χώρες χέρι-χέρι εργάζονται από κοινού ώστε η ρωσική επίθεση να μην επιβραβευτεί, δήλωσε η Κατρίν Κολονά. Επιθυμούμε αυτή η συνεργασία να μπορέσει να ενισχυθεί περαιτέρω. Αφορά προφανώς την τύχη της Ουκρανίας, αλλά επίσης και την ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Η Ρωσία αναβαθμίζει το πυρηνικό της οπλοστάσιο και διατηρεί τις στρατηγικές της δυνάμεις στο ύψιστο επίπεδο ετοιμότητας, καθώς η Δύση διεξάγει υβριδικό πόλεμο εναντίον της, δήλωσε ο Πούτιν στη διάρκεια συνάντησης που είχε με αξιωματούχους της άμυνας. Είπε ότι η Μόσχα θα συνεχίσει αυτό που αποκαλεί ειδική στρατιωτική επιχείρηση στην Ουκρανία και ότι όλες οι προσπάθειες για την επιβολή στρατηγικής ήττας στη Ρωσία έχουν καταρρεύσει. Η αμυντική βιομηχανία έχει αυξήσει κατά 5 με 6 φορές την παραγωγή τάγκς, έχει δημιουργήσει ναρκοπαίδια έκτασης 7.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων σε 2.000 χιλιόμετρα στη γραμμή του μετώπου. Είπε ότι οι ΗΠΑ εκμεταλλεύονται την Ευρώπη για τα δικά τους συμφέροντα και ότι η Ρωσία δεν σχεδιάζει να κάνει πόλεμο στην Ευρώπη. Είπε επίσης ότι η Ρωσία θα βασιστεί στα δικά της συμφέροντα όταν θα έχει να κάνει με την Ουκρανία, ανεξαρτήτως των προσπαθειών του Κιέβου να προχωρήσει σε συμφωνίες με άλλους. Είπε ότι ο Πούτιν, η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ δεν είναι αποδεκτή για τη Ρωσία ούτε σε 10 ούτε σε 20 χρόνια. Επίσης κάλεσαν στο Υπουργείο Εξωτερικών τον Φινλανδό πρεσβευτή και του διεμήνυσαν με βάση την αναδήλωση της Ζαχάροβα ότι η Ρωσία θα αντιδράσει στη συμφωνία που υπέγραψαν χθες οι ΗΠΑ με τη Φινλανδία, με βάση την οποία 15 στρατιωτικές και αεροπορικές βάσεις και ναυτικές της Φινλανδίας, σε 15 βάσεις μπορούν οι ΗΠΑ ανεφόρων να εγκαταστήσουν, να έχουν ανεμπόδιστη πρόσβαση. Το Κρεμλίνο ανακοίνωσε ότι το σύμφωνο δημιουργεί προφανή απειλή για εμάς και θα οδηγήσει σε εντάσεις με το Ελσίνκι. Και υπάρχει και ένα σημαντικό άρθρο για να κλείσουμε του Mark Champion, προτείνω να το διαβάσετε, το έχουμε και στο Infognomon, είναι του Bloomberg το άρθρο, που λέει η αυτάπάτη της ειρήνης με τον Πούτιν και λέει η ήττα του Πούτιν θα μας κοστίσει πιο φτηνά από μία ήττα της Ευρώπης. Λέει καλά πράγματα μέσα, εννοώ ενδιαφέροντα πράγματα. Καλό είναι να το προτείνω να το διαβάσετε. Αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.